σου γεννηθέντος, εν Βηθλεέμ της Ιουδαίας, εν ημέρες Υιών τους βασιλέως, ιδού Άγιοι από Ανατολών παραγένοντο εις Ιεροσόλυμα λέγοντες, ου εστίν ο τερθείς, βασιλεύς των Ιουδαίων, είδαμε γάλα αυτού τον αστέρα τη Ανατολή, και ήρθαμε προσκυνήσε αυτό. Ακούσας δε Ηρώδης ο βασιλεύς εταράχθη, και πάσα Ιεροσόλυμα μετά αυτού, και συναγαγών πάντα στους αρχιερείς, και γραμματείς του λαού επινθάνε το παραπτόν, που ο Χριστός γεννάται. Ιδέοι αυτόν εν Βηθλεέμ της Ιουδαίας, ούτω γαγέγατε δια του προφήτου, και εσύ Βηθλεέμ, γη Ιούδα, ουδαβός ελαχίστη, ή εν της ηγεμός in Ιούδα, εξούγα εξελέψετε ηγούμενος, ως της ποιμανή το λαό μου τον Ισραήλ. Τότε Ηρώδης να θα καλέσει στους μάγους, ηκρύβωσε παρά αυτόν τον χρόνο του φαινομένου αστέρος, και πέψας αυτούς εις Βηθλεέμ είπε, πορευθέντες ακριβώς, εξετάσετε περί του πεδίου, επάνδε έβριτε απαγγείλετε μη, όπως καγώ ελθόν προσκυνήσω αυτό. Είδε ακούσαντες του βασιλέως, επορεύθησαν, και ιδού αστήρων είδων εν τη Ανατολή, προήγην αυτούς, έως ελθόν εστι επάνω, που είναι το πεδίο. Ιδόντες δε τον αστέρα χάρισαν χαράν μεγάλη σπόδρα, και ελθόντες εις την οικίαν, ευρών το πεδίο, μετά Μαρίας της μητρός αυτού, και πεσόντες προσεκίνησαν αυτό, και ανοίξαντες τους θησαυρούς αυτών, προσύνεκαν αυτό δώρα, χρυσόν και λίβανον και σμύρναν, και χρηματιστέντες κατώναν, μη